Τέλος πάντων. Και πάει στην κόλαση. Και το ξαναδάει ο διάολος. Λέει, βλέπεις τις τρεις πόρτες? Λέει ναι. Λέει, διάλεξε ποια θες να μπεις, διάλεξε τη τιμωρία σου, ξέρω. Λέει, καλά, οκ. Μπαίνει στο πρώτο δωμάτιο, είναι τώρα ένας τύπος και τρεις σατανάδες τον μαστιγώνουν εκεί μέχρι θανάτου. Μπαμ, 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 μπαμ. Λέει ο άλλος ο ναρκωμένης, λέει, σιγά μην πω εγώ εδώ μέσα τώρα, πάει να γαμπηθεί. Μπαίνει στο δεύτερο και είναι έναν τύπο, ρε μου, στη φωτιά. Λέει, ούτε εδώ πέρα. Μπαίνει στο τρίτο, είναι τρεις τύποι, μέχρι τα γόνατα στα σκατά και πίνουνε μπάφους. Λέει, μαλάκα, αυτό είναι, το βρήκα εγώ το δικό μου. Και μπαίνει μέσα, λέει, παιδιά, έχει να στρίψουμε? Έχει, λέει, στρίψε. Να ανάψουμε? Έχει, λέει, άναψε. Κάθε καπνίζει, λέει, μαλάκα, εδώ, λέει, δεν είναι κόλαση, είναι παράδεισος. Και εκείνη τη στιγμή μπαίνει ο διάολος μέσα. Λέει, παιδιά, τελειώσατε, λέει, το σιγάρο? Λέει, τελειώσαμε. Συνεχίστε να τρώτε. Μ' άρεσες. Ξέρεις, τελείωσε να ακούσει. Μέχρι τα γόνα θα σου λέω. Αυτός νόμιζα ότι πρέπει να κάνεις εκεί και να πίνεις.